Σήμερα θα σας πω πώς μπορείτε να καταλάβετε αν έχετε κακόβουλο λογισμικό και πώς μπορείτε να αποφύγετε ή να απολυμάνετε το πορτοφόλι σας. Σε πολλούς από εσάς που έχετε Transvat MetaMask έχει συμβεί πολλές φορές να κάνετε συναλλαγές και τα χρήματα να μπαίνουν και μετά από λίγα λεπτά να εξαφανίζονται. Τι πρέπει να κάνετε? Χωρίς να χρειάζεται να συνδέσετε τον παλέτο, μόνο με τη διεύθυνση του πορτοφολιού σας, την οποία μπορείτε να βρείτε στο πορτοφόλι σας, ή αν επιλέξετε BNB Smart Chain για να λάβετε ή να στείλετε, έχετε τη διεύθυνση του πορτοφολιού σας, την αντιγράφετε και την επικολλάτε στη σελίδα VCAN που χρησιμοποιείτε για να ελέγξετε το πορτοφόλι και πατάτε να ελέγξετε αν το πορτοφόλι είναι καθαρό, θα δείξει ότι δεν υπάρχει τίποτα, και αν όχι θα αρχίσει να εμφανίζει όλες τις άδειες. Προσοχή, υπάρχει κάποια άδεια που ανήκει στο Uniswap ή PancakeSwap που ονομάζεται συνήθως Permit 2, εντάξει, άδεια με αριθμό 2, αλλά πρέπει να το ελέγξετε. Αν δεν είναι απατηλή, είναι πολύ σημαντικό και μετά θα δείτε άλλους τύπους αδειών που ίσως έχετε δώσει σε κάποια στιγμή χωρίς να το ξέρετε, εντάξει. Πώς το αφαιρείς? Πολύ εύκολο. Αν δείτε ότι υπάρχει μια άδεια που δεν είναι καλή, είναι κακόβουλο λογισμικό, ή σας έχει συμβεί να έχουν εξαφανιστεί 2, 3, 4, 5 δολάρια ή ό,τι άλλο, λοιπόν, μόλις ξέρετε για αυτή την άδεια, τι κάνουμε? Στην ιστοσελίδα της VCAN, από την ίδια σελίδα που ελέγξαμε, συνδέουμε το πορτοφόλι, πατάμε το κουμπί ανάκλησης για ό,τι θέλουμε να ανακαλέσουμε, εντάξει, και θα πληρώσουμε 2 ή 0,03 ευρώ για αέριο αντί. Να συνδεθούμε με το πορτοφόλι και θα εξαφανιστεί όπως θα δούμε. Μόλις αποδεχτούμε αυτή την ανάκληση, ξαναβάζουμε τη διεύθυνση του πορτοφολιού, πατάμε να ελέγξουμε και με αυτόν τον τρόπο θα δούμε αν το πορτοφόλι είναι καθαρό. Συστήνομαι, είμαι ο Μάρκο Μουσουμέζη Ντάγκατα, είμαι ο Διευθύνων Σύμβουλος του έργου Bitcoin με K και σας προσκαλώ επίσης να το επισκεφτείτε. Σας προσκαλώ να δείτε το project μου, είμαι οικονομολόγος και χρηματοοικονομικός αναλυτής και σήμερα σας έδωσα μια πολύ σημαντική πληροφορία, έτσι, να ελέγξετε το πορτοφόλι και να δείτε αν το πορτοφόλι σας είναι καθαρό. Σας ευχαριστώ πολύ.